Αγαπητοί τηλεθεατές, χαίρετε. Το σημερινό θέμα της εκπομπής μας είναι ο ακάθιστος ύμνος. Ο ακάθιστος ύμνος είναι ένας από τους πιο όμορφους ύμνους της Εκκλησίας μας και ψάλλεται, όπως είναι γνωστό, μνηματικά κάθε Παρασκευή βράδυ στις πρώτες 4 Κυριακές των Ιστιών και ολόκληρος την 5η εβδομάδα των Ιστιών. Η αγάπη των ευσεβών χριστιανών για την ακολουθία των χαιρετισμών και του ακαθίστου ύμνου είναι τόσο μεγάλη, ώστε αυτές τις ημέρες γεμίζουν ασφικτικά οι Ορθόδοξοι ναοί για να τιμήσουν οι χριστιανοί την μητέρα του Θεού και μητέρα όλων των ανθρώπων. Θα μπορούσαμε να πούμε πως ο ακάθιστος ύμνος είναι ένα πνευματικό τραγούδι που ψάλλουμε στην μάνα μας. Είναι μια ανθοδέσμη που της την προσφέρουμε. Όπως εκείνος που φτιάχνει μια ανθοδέσμη τι κάνει? Διαλέγει τα καλύτερα λουλούδια, τα δένει σε μια κλωστή και τα προσφέρει. Έτσι και ο ποιητής του ακαθίστου ύμνου διαλέγει άνθη από τα πνευματικά λιβάδια της Αγίας Γραφής. Από αυτά πλέκει τον ύμνον του και τον προσφέρει στην Παναγία μας. Αν μετρήσουμε τα άνθη αυτής της πνευματικής ανθοδέσμης, θα δούμε ότι είναι 144 και αντιστοιχούν στα 144 χαίρε που απευθύνουμε στην ακολουθία των χαιρετισμών. Η ακολουθία των χαιρετισμών είναι ό,τι ανώτερο έχει γραφτεί για την Παναγία μας. Το ποιος όμως έγραψε την ακολουθία αυτήν δεν το γνωρίζουμε. Έχουν ακουστεί πάρα πολλοί υμνογράφοι που μπορεί να έγραψαν την ακολουθία αυτήν. Το πιο πιθανόν φαίνεται να είναι ο Άγιος Ρωμανός ο Μελωδός. Όμως πάμε να δούμε τι είναι ο ύμνος αυτός. Ο ακάθιστος ύμνος είναι ένα μελοποιημένο ποίημα και ανήκει στο είδος που λέγεται κοντάκιο. Έχει 24 στροφές από τα 24 γράμματα της ελληνικής αλφαβήτου. Ο ακάθιστος ύμνος χωρίζεται σε 2 μέρη. Το πρώτο μέρος είναι το ιστορικό και το δεύτερο μέρος είναι το θεολογικό, θα μπορούσαμε να το πούμε και το δογματικό. Στο πρώτο μέρος περιγράφεται πάρα πολύ ωραία ο Ευαγγελισμός της Παναγίας μας. Η επίσκεψη στην ξαδέλφη της την Ελισάβετ, όπου μας λέει το Ευαγγέλιον «εσκύρτησε το βρέφος εν την κοιλία αυτής». Επίσης μας λέγει για τις υποψίες τις οποίες είχε ο μνήστορ Ιωσήφ όταν έμαθε ότι η Μαρία ήταν έγκυος, αλλά και την βαθιά πίστη την οποία έδειξε όταν ο άγγελος του είπε ότι το παιδί αυτό είναι εκ Πνεύματος Αγίου. Οι χαιρετισμοί επίσης μας περιγράφουν τη γέννηση του Ιησού Χριστού, την προσκύνηση από τους ποιμένες, από τους μάγους, το σαραντισμό του Χριστού όταν πήγε η Παναγία και ο Ιωσήφ πήγαν τον Χριστό και τον παρέδωσαν στα χέρια του δικαίου Σιμεών. Μας περιγράφουν γεγονότα από την φυγή του Χριστού προς την Αίγυπτο και άλλα πολλά ιστορικά γεγονότα. Το δεύτερο μέρος είπαμε είναι το θεολογικό και το δογματικό. Εκεί γίνεται λόγος για το γεγονός της Θείας Ενανθρωπίσεως, ότι ένας τέλειος Θεός κατέβηκε εδώ στη γη και έγινε τέλειος άνθρωπος. Τη δυνατότητα που δίνει το Ευαγγέλιο και η χριστιανική ζωή στον άνθρωπο, στο χριστιανό, να γίνει και αυτός Θεός. Διότι το Ευαγγέλιο μας λέγει «Άγιοι γίνεστε», ότι εγώ Άγιος είμαι, ο Χριστός μας είναι Άγιος.
μας διδάσκει την αξία της Παναγίας μας, η οποία ήταν αγνή, καθαρή και προπάντων ήταν πάρα πολύ ταπεινή. Επομένως βλέπουμε ότι μέσα από αυτήν την ποιητική μορφή αναδεικνύονται οι πιο σημαντικές διδασκαλίες της Ορθοδόξου πίστεώς μας για τον Χριστό μας, για την Παναγία μας, αλλά και για την δυνατότητα του ανθρώπου να κερδίσει τον παράδεισο και να ζήσει για πάντα μαζί με τον Θεό. Πώς όμως επικράτησε ο ύμνος αυτός? Ο ακάθιστος ύμνος σχετίζεται με ένα ιστορικό γεγονός του 7ου αιώνος. Το 626 ο αυτοκράτορ Ηράκλειος με το μεγαλύτερο μέρος του στρατού του πολεμούσε τους Πέρσες στα βάθη της Μικράς Ασίας. Έκανε ιερό πόλεμο. Γιατί? Γιατί οι Πέρσες είχαν πάρει ως λάφυρο από τα Ιεροσόλυμα τον Τίμιο Σταυρό. Έτσι λοιπόν ο αυτοκράτορ πολεμούσε για να μπορέσει να πάρει πίσω τον Τίμιο Σταυρό και να τον εναποθέσει εις τον ναό της Αναστάσεως. Ο αρχηγός των Σκυθών ήρθε σε συνεννόηση με κάποιους Πέρσες και κατάφεραν να πολιορκήσουν την Κωνσταντινούπολη. Η πόλη βρέθηκε σε πάρα πολύ δύσκολη θέση. Οι εχθροί έξω από τα τείχη εκατοντάδες και μέσα στα τείχη ήταν μόνο οι γυναικόπαιδα. Ο λαός τρομοκρατείται, απελπίζεται, φόβος και τρόμος και ταραχή παντού. Μπορούμε να πούμε έπεσε το ηθικό των ανθρώπων. Απεσιοδοξία επικρατούσε παντού. Ψυχή και καταφυγή για όλους αυτήν τη δύσκολη στιγμή. Ποιος άλλος? Η Εκκλησία. Ο πιστός και γενναίος Πατριάρχης Σέργιος εμψυχώνει τους χριστιανούς. Τους λέγει λόγια παρηγορητικά. Μην απελπίζεστε. Μην κάνετε σαν τους ανθρώπους που δεν έχουν πίστη. Εμείς έχουμε τον Χριστό μας, έχουμε την Παναγία μας, έχουμε τους Αγίους μας. Μην ξεχνάμε ότι η πόλη της Κωνσταντινούπολης είναι αφιερωμένη στην Παναγία. Τα λόγια αυτά, αγαπητοί μου, είναι πάρα πολύ σημαντικά και σπουδαία. Γιατί στις δύσκολες στιγμές και εμείς τα βάφουμε μαύρα, απελπιζόμαστε, χάνουμε την πίστη μας, είμαστε ολιγόπιστοι. Γιατί κάνουμε μερικές φορές σαν να μην υπάρχει Θεός. Πού θα καταφύγουμε στα δύσκολα? Βεβαίως θα καταφύγουμε στο Χριστό μας, στην Παναγία μας, στους Αγίους μας. Αυτή είναι η σκέπη μας και η προστασία μας όταν με πίστη τους επικαλούμαστε. Χαρακτηριστικό είναι το περιστατικό το οποίο θα σας αναφέρω, που δείχνει πώς η Παναγία προστάτευσε μια νέα μοναχή η οποία κινδύνευε. Κάποτε σε ένα γυναικείο μοναστήρι μπήκαν ληστές με σκοπό να ληστέψουν και να φωνεύσουν φεύγοντας τις μοναχές. Οι μοναχές όμως αυτό το αντελήφθηκαν και μπόρεσαν και βγήκαν από μια μικρή είσοδο και κρύφτηκαν μέσα στο βουνό. Όμως μια μικρή μοναχή, η οποία εκείνη την ώρα καθάριζε το καθολικό της μονής, δεν τους αντελήφθη, με αποτέλεσμα να την συλλάβουν και να την οδηγήσουν στα λιμέρια τους, με σκοπό να την ατιμήσουν. Έτσι λοιπόν, όταν την πήγαν εκεί στα λιμέρια τους, την έδεσαν σε ένα δένδρο, σε ένα κορμό ενός δένδρου με ένα μεγάλο χοντρό σκοινί και άρχισαν να τρώνε και να πίνουν για να ζαλιστούν και στη συνέχεια να κάνουν πράξη την επιθυμία τους. Η μοναχή που κατάλαβε τον κίνδυνο τον οποίο διατρέχει και μη έχοντας άλλη δυνατότητα, άρχισε να διαβάζει τους χαιρετισμούς της Παναγίας μας. Τους ήξερε απ' έξω, διότι στα μοναστήρια τους λένε τους χαιρετισμούς καθημερινά. Όταν λοιπόν έφτασε στο γράμμα Ταφ, εκεί που λέει «Τύχωση των Παρθένων Θεοτό και Παρθένε και πάντων των Ισέ προστρεχόντων», εμφανίστηκε ένα σύννεφο που κατέβηκε ανάμεσα στους ληστές και στη νέα μοναχή που ήταν δεμένη στο δέντρο. Και ένα όρατο χέρι έλυσε τα σκοινιά, με αποτέλεσμα, χωρίς να δει κανείς την μοναχή, μπόρεσε και έφυγε από το λιμέρι τους και επέστρεψε στο μοναστήρι. Βλέπουμε λοιπόν, όταν ελπίζουμε στη χάρη της Παναγίας μας,
η Παναγία δεν μένει με σταυρωμένα χέρια, αλλά τρέχει και μας βοηθά. Και στο δεύτερο μέρος θα πούμε 2 συγκλονιστικές ιστορίες όπου η Παναγία μας βοήθησε ανθρώπους που με πίστη κατέφυγαν στη χάρη της. Ας επανέλθουμε όμως και πάλι στο ιστορικό του ακαθίστου ύμνου. Είπαμε πως ο Πατριάρχης εμψυχώνει το λαό. Γίνεται ένας πραγματικός συναγερμός. Τους βγάζει ο Πατριάρχης όλους στο δρόμο. Όλοι οι χριστιανοί κρατώντας τα λάβαρα, κρατώντας τις εικόνες, κρατώντας τα ιερά λείψανα των Αγίων μας, κρατώντας την τιμία ζώνη της Παναγίας μας και μπροστά ο Πατριάρχης κρατώντας την Παναγία των Βλαχερνών, περιφέρονται γύρω-γύρω από τα τείχη και προσεύχονται και παρακαλούν και λέγουν «Παναγιά μας, σώσε μας, βοήθησέ μας, πρόφθασε τον κίνδυνο, καταστρεφόμαστε, χανόμαστε, σώσε το λαό σου και ευλόγησε την κληρονομία σου». Τότε συνέβη ένα από τα μεγαλύτερα θαύματα της πίστεώς μας. Τρομαγμένοι εχθροί οι οποίοι βρισκόταν έξω από τα τείχη άκουγαν θόρυβο, σαν χιλιάδες στρατός να επιτίθεται εναντίον τους, με αποτέλεσμα να τρομάξουν και να πάθουν πανικό. Έτσι ξαφνικά αποκατακτητές έγιναν διωκόμενοι. Χιλιάδες πτώματα στρώθηκαν παντού. Πανικόβλητοι όσοι είχαν απομείνει τράπηκαν σε φυγή για να μπορέσουν να σωθούν, φωνάζοντας απεγνωσμένα μεταξύ τους «Πού βρέθηκε τόσο στρατός, πού ήταν τόσοι στρατιώτες μέσα στα τείχη κρυμμένοι?» Στρατός όμως δεν υπήρχε πουθενά. Ήταν ο Χριστός μας, ήταν η Παναγία μας που τους κυνηγούσαν. Ο αρχηγός των σκυθών ομολόγησε φεύγοντας ότι πάνω στα τείχη έβλεπε μία μαυροφόρα γυναίκα να περιφέρεται, χωρίς όμως να ξέρει ποια είναι αυτή και πόσο βοήθησε τους Βυζαντινούς. Οι ιστορικοί μιλούν για έναν ανεμοστρόβιλο που σηκώθηκε και έφερε πανικό και καταστροφή. Αγρίεψε η θάλασσα και σήκωσε τεράστια κύματα. Συντρίμμια έγιναν τα πλοία του εχθρού. Εκτός όμως από τα πτώματα γύρω από τα τείχη, γέμισε και η παραλία με νεκρά κορμιά που ξέβραζε η θάλασσα. Από τα μάτια των χριστιανών έτρεχαν δάκρυα, όχι φόβου και πανικού, αλλά δάκρυα χαράς και ευγνωμοσύνης προς το πρόσωπο της Παναγίας μας. Με αλλαλαγμούς και ζητοκραυγές κατευθύνθηκαν τα πλήθη στην Παναγία των Βλαχερνών για να ευχαριστήσουν τον Θεό και την Αγία Μητέρα που τους σκέπασε και τους προστάτευσε. Όλα αυτά έγιναν τη νύχτα της 7ης προς 8ης Αυγούστου. Πρώτος ο Πατριάρχης για πρώτη φορά έψαλε το γνωστό σε όλους μας υπερμάχο στρατηγό τα νικητήρια. Και στη συνέχεια όλος ο πιστός λαός όρθιοι έψαλαν όλοι την ακολουθία του ακαθίστου ύμνου. Είναι βέβαιο ότι ο ύμνος αυτός του ακαθίστου ύμνου δεν μπορεί να γράφτηκε εκείνη τη νύχτα. Είναι ένα ποιητικό αριστούργημα αυτό που δεν γράφεται σε μια νύχτα. Φαίνεται από ιστορικά στοιχεία πως η ακολουθία αυτή ψαλόταν τη νύχτα της 15ης Αυγούστου. Όμως το κοντάκιο, το τυπερμάχο στρατηγό τα νικητήρια, συντάχθηκε και ψάλθηκε για πρώτη φορά εκείνη τη νύχτα, ώστε όλοι οι πιστοί να ευχαριστήσουν την υπέρμαχο στρατηγό, την Παναγία, η οποία τους έσωσε από βέβαιο θάνατο. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ρόδον το αμάραντον χαίρε ημών υγλαστήσασα, το μήλον το έμασμον χαίρε ητέξασα, το σπρόδιον του πάντων βασιλέως, χαίρε απειρόκα με κόσμου διάσωσμα, και νικαιαί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, αγνίας της αύρης μαχαίρεντης εκ του πτώματος, ημών εξανέστη με χαίρε
Μετά το μικρό διάλειμμα που κάναμε ακούγοντας ύμνους από το μοναστήρι της Ορμπίλιας και αφού στο πρώτο μέρος αναφερθήκαμε στο ιστορικό του ακαθίστου ύμνου, στο δεύτερο μέρος της εκπομπής θα μιλήσουμε για τα θαύματα της Παναγίας μας. Χιλιάδες, αδελφοί μου, είναι τα θαύματα τα οποία έχει κάνει η Παναγία μας σε ανθρώπους που με πίστη καταφεύγουν στη χάρη της. Εκατοντάδες είναι τα βιβλία που αναφέρουν θαύματα για την Παναγία μας. Εμείς όμως στο δεύτερο μέρος της εκπομπής θα μιλήσουμε για δύο θαύματα τα οποία έκανε η Παναγία μας σε ανθρώπους οι οποίοι έψαλαν καθημερινά την ακολουθία των χαιρετισμών. Γιατί η Παναγία μας πολύ ευαρεστείται όταν την επικαλούμαστε μέσα από την ακολουθία αυτή. Ο μακαριστός γέρον πατήρ Παΐσιος ο Αγιορείτης έλεγε για τους χαιρετισμούς της Παναγίας μας: όταν λέμε τους χαιρετισμούς στην Παναγία μας, τότε εκείνη χαίρεται, επειδή βλέπει την ανιδιοτελή αγάπη των παιδιών της, οι οποίοι την επενούν και την λατρεύουν μέσα από τις ψαλμοδίες του ακαθίστου ύμνου. Και όπως είναι φυσικό, τότε συγκινείται ιδιαιτέρως η Παναγία μας και απλόχερα προσφέρει τις ευεργεσίες της. Όταν εμείς όμως συνέχεια, λέει ο πατήρ Παΐσιος, φωνάζουμε «Υπεραγία Θεοτό και σώσον ημάς», είναι σαν την τραβάμε από το φουστάνι για να κάνει το δικό μας θέλημα. Πάμε όμως να δούμε αυτά τα δύο συγκλονιστικά θαύματα τα οποία θα σας αναφέρω. Το πρώτο θαύμα έγινε σε έναν ιερομόναχο Αγιορείτη, τον πατέρα Γεώργιο. Ο πατήρ Γεώργιος γεννήθηκε στο σουφλί της Στράκης, εδώ στον τόπο μας, το 1902. Στα 23 του χρόνια πήγε στο Άγιον Όρος για να γίνει μοναχός και επειδή είχε ιδιαίτερη ευλάβεια και πίστη στην Παναγία μας, η Παναγία μας τον βοήθησε να βρει έναν Άγιο Γέροντα, τον πατέρα Ευλόγιο, ο οποίος ήταν από τη συνοδεία του Χατζηγιώργη. Κάποτε λοιπόν ο πατήρ Γεώργιος, εκεί που καθόταν μέσα στο καθολικό και διάβαζε τον κανόνα του, μια εσωτερική φωνή τον παρακίνησε να σταματήσει τον κανόνα του, να σταματήσει την ακολουθία αυτή και ανταυτής να πει τους χαιρετισμούς της Υπεραγίας Θεοτόκου. Υπακούοντας λοιπόν σε αυτήν την εσωτερική φωνή, έφυγε από το στασίδι το οποίο καθόταν και πήγε μπροστά στο εικόνισμα της Παναγίας και γονατιστός διάβαζε τους χαιρετισμούς της Παναγίας. Εκείνη την ώρα λοιπόν, μόλις είχε φύγει και διάβαζε τους χαιρετισμούς, ένα μεγάλο κομμάτι τείχου έπεσε ακριβώς πάνω στο στασίδι που προηγουμένως έψαλε τον κανόνα του. Αν η Παναγία δεν τον παρακινούσε να φύγει
για να πάει μπροστά στο εικονοστάσι της και να ψάλει τους χαιρετισμούς της, με βεβαιότητα θα ήταν νεκρός, θα είχε σκοτωθεί. Όμως η Παναγία μας τον έσωσε με αυτόν τον θαυματουργικό τρόπο. Ο πατήρ Γεώργιος με δάκρυα στα μάτια έτρεξε στους συνασκητές του για να πει αυτό το μεγάλο θαύμα που το έκανε η Παναγία και τον έσωσε από βέβαιον θάνατο. Το δεύτερο θαύμα το οποίο θα σας αναφέρω το διάβασα στο βιβλίο Αμαρτωλών Σωτηρία. Εκεί λοιπόν μας ομιλεί για κάποιον κληρικό ο οποίος ήταν ευλαβέστατος και αγαπούσε και τιμούσε πάρα πολύ την Παναγία και προσευχόταν καθημερινά ψάλλοντας την ακολουθία των χαιρετισμών. Όμως κάποτε παρασύρθηκε και με τη συνεργία του διαβόλου και με τη δική του απροσεξία και έπεσε στη φοβερή αμαρτία της πορνείας. Μια μέρα λοιπόν που είχε πάει και πάλι στο πορνείο, γυρίζοντας το κελί του στον δρόμο έψελνε τους χαιρετισμούς της Παναγίας μας. Κάποια στιγμή περνώντας από ένα γεφύρι σκόνταψε, έπεσε μέσα και επειδή ήταν βαθύ πνίγηκε αμέσως. Αμέσως έτρεξαν οι δαίμονες για να αρπάξουν την ψυχή για να την οδηγήσουν για πάντα στην κόλαση. Αλλά η Παναγία μας εμφανίστηκε αμέσως εκεί και προστάζει τους δαίμονες να οδηγήσουν την ψυχή ενώπιον του δικαίου κριτή για να αποφασίσει εκείνος για το πού θα καταταγεί η ψυχή. Έτσι λοιπόν οι δαίμονες πήραν την ψυχή και την οδήγησαν μπροστά στο Χριστό και έλεγαν πως δεν πρέπει να δείξει καθόλου έλεος και φιλεσπλαχνία σε αυτόν τον πόρνο και αμαρτωρό κληρικό, γιατί πέθανε διαπράττοντας μια φοβερή και μεγάλη αμαρτία. Από την άλλη πλευρά, η βοηθός των αμαρτωλών η Παναγία μας είπε τα εξής. Είναι γραμμένο στην Αγία Γραφή, όπου θα σε βρω την ώρα του θανάτου σου, εκεί και θα σε κρίνω. Ναι, λέγαν οι δαίμονες, αυτός ο μοναχός είχε πορνεύσει. Την ώρα, λέει η Παναγία, που πνίγηκε ο ιερεύς, διάβαζε την ακολουθία του και προσευχόταν προς εμένα, λέγοντας τους χαιρετισμούς μου, όπως συνήθιζε να κάνει καθημερινά. Επομένως, δεν έχετε δικαίωμα σε αυτήν την ψυχή, γιατί είναι δική μου. Τότε πρόσταξε ο Θεός έναν άγγελο να φέρει τη γλώσσα του κληρικού εκεί μπροστά. Ο άγγελος πήγε στο ποτάμι, έβγαλε τη γλώσσα του πεθαμένου κληρικού και την παρουσίασε μπροστά στο θρόνο του Θεού. Πάνω στη γλώσσα ήταν γραμμένα τα τελευταία λόγια που πρόλαβε να πει ο κληρικός. «Χαίρε και χαριτωμένη Μαρία, ο Κύριος μετά σου, ευλογημένη σύ εν γυναιξί και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου». Στη συνέχεια απευθύνθηκε ο Κύριος στην ψυχή και είπε «Επέστρεψε στο σώμα και από εδώ και πέρα να έχεις μετάνοια, να μην αμαρτάνεις, γιατί θα πας για πάντα στην κόλαση. Αν ζήσεις με μετάνοια και προσευχή, δεν θα έχει καμία εξουσία ο διάβολος επάνω σου, ιδιαιτέρως δε επειδή τιμάς και αγαπάς πολύ τη μητέρα μου. Γιατί η μητέρα μου είναι η σωτηρία του ανθρωπίνου γένους. Και πρέπει όλοι οι χριστιανοί να τη σέβεστε και να την τιμάτε όσο μπορείτε, γιατί η μητέρα μου συνέχεια προσεύχεται για τη σωτηρία όλων των ανθρώπων. Έτσι λοιπόν λυτρώθηκε αυτός ο κληρικός και από τον σωματικό θάνατο, περισσότερο όμως από τον πνευματικό θάνατο. Ο άγγελος πήρε λοιπόν την ψυχή του και την οδήγησε στο σώμα. Τον έβγαλε μέσα από τον βυθό του ποταμιού και στη συνέχεια αναχώρησε για τον ουρανό. Ο δε κληρικός μας, ο οποίος αναστήθηκε, στη συνέχεια της ζωής του απαρνήθηκε τα εγκόσμια, έγινε μοναχός για να ζει με περισσότερο μετάνοια και συντριβή
για τα προηγούμενα αμαρτήματα τα οποία είχε κάνει και είχε λυπήσει τον Χριστό. Βλέπουμε λοιπόν, αδελφοί μου, πόσο προστατεύει η Παναγία μας όλους τους πιστούς που με πίστη την επικαλούνται και διαβάζουν την ακολουθία των χαιρετισμών. Γι' αυτό και εμείς, αν μπορούμε, που μπορούμε να το κάνουμε, ας κάνουμε και εμείς το ίδιο. Ας διαβάζουμε τους χαιρετισμούς της και αν όχι κάθε μέρα, τουλάχιστον τακτικά, και ας ψάλουμε καθημερινά το Άγιον όνομά της. Ακούσαμε στην παραπάνω ιστορία να λέει τον Χριστό, να μας λέει ο Χριστός, να τιμάτε τη μητέρα μου, γιατί αυτή συνέχεια προσεύχεται αδιαλείπτως για σας. Αυτό πριν μερικά χρόνια μου το είπε και ένας Άγιος ηγούμενος, ο οποίος τώρα έχει κοιμηθεί, ο πατήρ Κύριλλος, ο ηγούμενος του Οσίου Δαβίδ. Μου είχε πει λοιπόν, πάτερ, στο μοναστήρι μας έρχονται πάρα πολλοί δαιμονισμένοι και διαβάζουμε εξορκισμούς. Και ξέρεις την ώρα των εξορκισμών τι φωνάζουνε? Αν δεν είχατε την Μαρία, όχι την Παναγία, την Μαρία, 24 ώρες το 24ωρο γονατιστή να προσεύχεται για τη σωτηρία των ανθρώπων, θα είχαμε καταφέρει πολλά δεινά στους ανθρώπους. Μα δεν μπορούμε, γιατί έχετε τη Μαρία, η οποία προσεύχεται και η προσευχή της έχει φοβερή δύναμη, γιατί την ακούει ο Χριστός την Μαρία, την Παναγία μας. Και εμείς δεν έχουμε δύναμη, τα χέρια μας είναι δεμένα. Αλλιώς θα είχαμε καταφέρει πολλές καταστροφές σε αυτόν τον κόσμο. Γι' αυτό, αδελφοί μου, ας μην ξεχνούμε καθημερινά να τιμούμε την μητέρα του Θεού και μητέρα όλων των ανθρώπων. Να την τιμούμε με δεήσεις και προσευχές. Άλλωστε η Παναγία μας προτρέπει να την φωνάζουμε, να με φωνάζετε πάντοτε, να με καλείτε μέσα από την ακολουθία των χαιρετισμών, μέσα από την ακολουθία των παρακλήσεων, να με καλείτε με τη σύντομη προσευχή υπεραγία Θεοτό και σώσον ημάς. Και εγώ θα έρχομαι, θα προστρέχω, θα γίνω βοηθός σας, θα σας σκεπάζω, θα σας προστατεύω από κινδύνους που διατρέχετε. Θα σας στηρίζω σε όλες σας τις ανάγκες της ζωής σας, στους πειρασμούς, στα βάσανα, στις θλίψεις, στις δοκιμασίες, στις στεναχώριες σας. Θα είμαι πάντοτε δίπλα σας, ακόμη και την δύσκολη ώρα που θα δίδετε απολογία ενώπιον του φρικτού δικαστηρίου του Υιού μου. Θα είμαι δίπλα σας για να σας σκεπάζω και να μεσιτεύω, ώστε να βρείτε καλήν απολογία ενώπιον του Θεού. Αμήν.